Η πιλωτική έρευνα για την οικοδομική τεκμηρίωση και τη διερεύνηση της παθολογίας του κτηρίου της Βίλα Ρώσα, που πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία της Νομαρχίας Κέρκυρας με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, παρουσιάστηκε στην αίθουσα συνεδριάσεων του Νομαρχιακού Συμβουλίου από ειδική ομάδα καθηγητών, παρουσία του Νομάρχη Κέρκυρας Στέφανου Πουλημένου, της αρμόδιας αντινομάρχης και υποψήφια δημάρχου Μερόπης Ιδραίου, του Δημάρχου Κερκυραίων Σωτήρη Μικάλευ, της Προέδρου του Συλλόγου Αρχιτεκτόνων, εκπροσώπου του ΤΕΕ Κέρκυρας και ενδιαφερομένων για το θέμα μηχανικών και αρχιτεκτόνων. Η έρευνα πραγματοποιήθηκε από 13 καθηγητές και 15 επιστημονικούς συνεργάτες και φοιτητές των σχολών αρχιτεκτονικής, πολιτικών μηχανικών και τοπογράφων του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου και διήρκησε περίπου 1,5 χρόνο. Κύριο αντικείμενο ήταν η συγκέντρωση και καταγραφή όλων των απαραίτητων επιστημονικών στοιχείων που θα δώσουν τη δυνατότητα προσδιορισμού των μεθόδων επεμβάσεων για την αποκατάσταση του κτίσματος. Η αρμόδια αντινομάρχης, η οποία προώθησε τη συνεργασία Νομαρχίας και Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ευχαρίστησε την ερευνητική ομάδα για την άψογη συνεργασία την οποία είχαν, επεσημένοντας ότι με την πιλωτική αυτή έρευνα τίθενται οι βάσεις για την προώθηση των διαδικασιών αποκατάστασης της Βίλα Ρώσα και τονίζοντας ότι είναι εξαιρετικά επίγουσα η ανάγκη ουσιαστικής και συνολικής παρέμβασης ώστε το κτίριο να μην καταρρεύσει. Είναι εξαιρετικά επίγουσα η ανάγκη να αποκατασταθεί πλήρως, να γίνει ένα κτίριο λειτουργικό, που η χρήση θα δίνει τη δυνατότητα να υπάρχει εκεί καθημερινά η ανθρώπινη ζωή, η ανθρώπινη παρουσία και η δραστηριότητα. Με την έρευνα την οποία αναθέσαμε, θέτουμε τις βάσεις για να ακολουθηθούν εκείνες οι ενέργειες που είναι απαραίτητες για την αποκατάσταση του κτηρίου. Βέβαια, ο τρόπος αποκατάστασης προϋποθέτει ότι θα αποφασίσουμε και την χρήση που θα έχει το κτίριο αυτό. Και αυτό θα πρέπει να το αποφασίσουμε το συντομότερο δυνατόν, όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς, να το αποφασίσουμε ως Κέρκυρα. Η παρουσίαση πραγματοποιήθηκε από τον επιστημονικό υπεύθυνο της ερευνητικής ομάδας Παναγιώτη Τουλιάτο και τους καθηγητές του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου Κώστα Καραδήμα, Χάρη Μουζάκη και Ειρήνη Εφεσίου. Ειδικότερα, η παρουσίαση επικεντρώθηκε στην οικοδομική τεκμηρίωση του κτηρίου μέσω της αρχιτεκτονικής αποτύπωσης και της κατασκευαστικής του ανάλυσης, στα αποτελέσματα της διερεύνησης και καταγραφής της παθολογίας του κτηρίου, καθώς και στην διερεύνηση της συμπεριφοράς του κτηρίου στις φορτίσεις, ώστε να προσδιοριστούν οι μέθοδοι επεμβάσεων και ενισχύσεων για την αποκατάστασή του.